άρχισαν να πιάνουν λάστιχα και λεκάνες με νερό, όταν μετά από μια ολόκληρη εβδομάδα είδαν και πάλι τις βύσες τους να τρέχουν. Ο λόγος για κατοίκους στη Νέα Λικαρνασσό που επί 7 ημέρες είχαν στερέψει και παρά τις απανωτές οχλήσεις, ουσιαστική απάντηση πέρα από το ότι πάντα το πρόβλημα θα αποκαθίστανται την επόμενη μέρα, δεν είχαν λάβει από τη ΔΕΗ. Τώρα που χρειάζεται καλοκαίρι και έχουμε περισσότερη κατανάλωση, πρέπει να υπάρχει το νερό. Τι να σας πω, ήταν βέβαια δύσκολο, πολύ δύσκολο 7 μέρες τώρα να μην έχουμε νερό. Άμα σου πω ότι από την αγωνία μου, εχθές το βράδυ έβλεπα όνειρο ότι επάλαβα με τα νερά όλη νύχτα να σταυρώ που σκάλω. Επειδή είχα αγωνία και δεν με νοιάζε εμένα, τσινικάρδες περισσότερο. Κατάλαβες. Στην οδό Αγίου Τρίφωνος, οι μέρες που προηγήθηκαν, λένε οι κάτοικοι, ήταν τραγικές. Με τη θερμοκρασία να χτυπάει κόκκινο και στα σπίτια τους να μην υπάρχει νερό, δεν κρύβουν την οργή τους ότι βρέθηκαν στο σημείο να μην μπορούν να καλύψουν ακόμη και τις βασικές τους ανάγκες. Κακή κατάσταση είναι. Γεμάτη εκεί πάνω το φράγμα και εδώ να μην έχουμε νερό. Τι άλλο γίνεται να μην... Ταλαιπωρηθήκαμε, διότι δεν είχαμε ούτε, με συγχωρείς, ντουαλέτα να ρίξουμε νερό. Τα πιάτα τα συνέκαμε στο πλυτήριο και κόντευε να βρωμέψουνε. Κάτι ρούχα στο πλυτήριο τα ίδια. Τώρα που εκατέβηκα, γιατί είχα 3 τόνους ένα... Επειδή είναι οι νικάρδες απάνω και ο Ζιόν και όλοι... Και κατέβηκα από κάτω και είδα πράγματι ότι έτρεσε μέσα. Διπλά όμως τους ενόχλησε, όπως λένε, το γεγονός ότι πέρα από το ότι κάθε μέρα τους έλεγαν ότι θα έρθει νερό την επόμενη, επί της ουσίας κανένας δεν ήξερε αν και τι πρόβλημα υπήρχε και γιατί μετά από ένα χειμώνα που με τις βροχοπτώσεις γέμισαν τα φράγματα, οι ίδιοι την πιο ζεστή περίοδο του χρόνου έμειναν επί μέρες χωρίς νερό. Κάθε μέρα θα έρθει. Αύριο θα έρθει, αύριο το πρωί θα έρθει. Ζημιά είναι, αύριο το πρωί θα έρθει. Και ευτυχώς ήρθαν χθες το βράδυ 10 η ώρα. Κάθε μέρα θα έρθει το απόγευμα, θα έρθει το πρωί, θα έρθει. Περιμένετε, μην ανησυχείτε, αυτό ήταν. Θα έρθει. Αλλά το νερό ήρθε μετά από 7 μέρες. Το πρόβλημα, όπως εξήγησαν, μετά από δεκάδες οχλήσεις, αποκαταστάθηκε χθες τη νύχτα, χωρίς κανείς να τους ενημερώσει γιατί και πώς αποκαταστάθηκε, με τους ίδιους πάντως να διατηρούν μια ανησυχία και για το επόμενο διάστημα, καθώς, όπως εξήγησαν, και μόνο τα προβλήματα μέσα στα σπίτια τους αυτές τις ημέρες και η ταλαιπωρία που έζησαν αρκούν για να φοβούνται πλέον καθημερινά για το αν οι βρύσες θα σταματήσουν και πάλι να τρέχουν νερό και για πόσο. Μα και πέρυσι, αγαπητοί μου, πέρυσι, από δεν είχαμε νερό, δεν είχαμε τέτοιο πρόβλημα. Δεν είχαμε τέτοιο πρόβλημα. Εγώ πρώτη φορά το έγινε αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ ταλαιπωρία. Δεν είχαμε να πλύνουμε πιάτα, ρούχα, μπάνιο, τα πάντα. Τι να σας πω. Οπότε με το που ήρθε ξεκινήσατε τις δουλειές. Αμέσως. Πλύσιμο, πλυντήριο, καθαριότητα. Έπρεπε να το κόψουμε του Δημάρχου. Να απομείνει από νερό για να δει την αξία του νερού.